η ενημέρωση και η απόφαση, όπως σας είπα, είναι τελείως ατομική. Αν κάποιος μπορεί, θέλει ή μπορεί και κάποιος να μην θέλει, αλλά να είναι ο καλύτερος πολλαπλασιαστής και να τα έχει καταλάβει όλα. Πίκρο λεμόνο στα χείλη για να μείνουμε. Και να διοργανώσετε μια εκδήλωση όποιος θέλει και στη συνέχεια. Εδώ βλέπετε την ομάδα τη δική μου, από το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Από πάνω βλέπετε τον μικρό μας, ο οποίος είναι επίτιμο μέλος από μωρό. Αυτά τα παιδιά έχουν Μίλα μου και χαμογέλα. Σε μια συνάντηση ασθενηδότη. Μας πήρε τηλέφωνο ένας δωρητής μας και μας είπε: είμαι δρομέας, θέλω να τρέξω τα τελευταία 100 μέτρα να μπω στο Καλιμάρμαρο με τον ασθενή μου. Και ήμασταν εκεί για να τους συνοδεύσουμε. Είναι αυτοί οι δύο. Αριστερά είναι ο Γιώργος Αποδελιαντσά, είναι εκπαιδευτικός. Τον Νίκο μέσα για να μπορέσουμε να τρέξουμε. Ήταν πάρα πολύ ωραία, πολύ συγκινητικό.